Ok, a ver. Esta canción es de México. Y no, y no, y ya dime si quieres estar conmigo, si mejor me voy. Tus besos dicen que tú sí me quieres, pero tus palabras... Μεγαλεία, Μεγαλεία. Πού σε πάω, πού σε πάω, Μιχάλη. Ναι, ρε. You stay Athens? Athens, only Athens? Only. Only. No, I stay only 1 month. Unforgettable, unbelievable place, unbelievable food. Food, yes. I remember the taste. Beautiful, beautiful. Okay. And the Viva Socrates. Πασόκα, Πασόκα, Πασόκα. Thank you. Μήπως τον έβουμε με το ελευθερίκ. Ωραία φίλε. Δεν μ' αρέσει η πεζοπορία ρε φίλε. Πόσο ακόμα? 100 meters. Οκ, more. 20. Then? Οκ, 20 λεπτά ακόμα. Οκ, εντάξει. Ναι. Que te vaya muy bien. Bye. Ciao. Είπανε ότι έχουμε 20 λεπτά ακόμα να ανέβουμε πάνω. 20 λεπτά ακόμα. Μισά αγγλικά, μισά ισπανικά. Εγώ δεν ξέρω το μισά αγγλικά. Τι τύφλα μου, δεν ξέρω. Όχι, με τις κάλτσες ανεβαίνει ο τύπος. Όχι ρε μαλάκα. Maybe it's death. Any tradition, something like this? Forgot, I don't know. Names? I'm Irini. Your name is Ειρήνη. Nice to meet you. My name is Rag. Εγώ έχω κοινωνικοποιηθεί, μιλάω με τον κόσμο, μου ζητάνε να μιλήσουν. Αυτό είναι το ωραίο της διαδρομής, να απολαμβάνεις. Να μιλάς, να προχωράς, να σταματάς και πάλι τα ίδια. Recibe, Señor, las oraciones de tu pueblo, al Señor nuestro Dios, porque multitudes de ángeles adoran tu grandeza. Que el Espíritu Santo congregue en la unidad por la caridad. Señor, también en este día de reflexión. Me acerco a su oído, le empiezo a cantar, chatita querida, me acerco a su oído, le empiezo a cantar. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε τους καταράχτες. Είναι η μεγαλύτερη της Κολομβίας. Για να δούμε, ήδη περπατάμε 1 ώρα με τα πόδια για να έρθουμε εδώ. Να ξεκινήσουμε δηλαδή να μπαίνουμε στο μονοπάτι.
Λοιπόν, εδώ πάμε εκεί που καταλήγει ο καταράχτης. Η γυναίκα μου είπε να μην μπω μέσα, λέει, γιατί θα με παρασύρει το ποτάμι. Λοιπόν, έχουν κάτσει τώρα όλοι οι φύλακες και με παρακολουθούν για να δουν μην τύχουν να κάνουν καμιά άλλη μαλακία. Εντάξει, απλά γαμάει. Είμαστε στους μεγαλύτερους καταρράκτες της Κολομβίας και το οποίο είναι μαγευτικό, ρε φίλε. Όλα! Πω πως με κοιτάνε, ρε ζήλι, αλλά χαίστηκα. Πρέπει να έχουν φρικάρει αυτοί. Εννοείται ότι έχουν φρικάρει. Hola, Oscar. Hola. Hola, Grecia. Hola, Grecia. Λοιπόν, εμένα το έχει η μοίρα μου να πέφτω μέσα σε ποτάμια και νερά κτλ. Δεν θα σας πω πολλά τώρα, αλλά είμαστε σε ένα φορτηγάκι. Κάναμε autostop σε έναν τόπο που μας τελειώ. Αγρότη. Σε έναν αγρότη. Σε έναν αγρότη, ευγενέστατος. Μπήκαμε μέσα και θα μάθετε σύντομα τι έγινε. Να πάρω το μηχανάκι. Gracias. Εδώ και γυρνάω εδώ. Πάω εκεί. Ναι. Δανείστηκα το μηχανάκι από μια κοπέλα, ρε φίλε. Απίστευτο. Όχι, δεν θα έκανα adventure στην Κολομβία. Γαμώ την πουτάνα μου, γαμώ. Αμάν. Φρένα δεν έχουμε. Το πήρα μέσα από τα χέρια, ρε φίλε. Κάτσε να δούμε που θα γυρίσουμε. Gracias. Βγάλε μια φωτογραφία με την κοπέλα. Και έχουμε έρθει στο Μετεγί στην Κιμούνα 13. Εδώ είναι πολύ τουριστική περιοχή γιατί ήταν οι φαβέλες. Recuerda que la colaboración es como la salvación. Tuριστικό τέρμα. Y nadie ha podido escapar de ella. Έλα! Αμίγκος! Θέλει να παίξεις? Yes! Oh!
La salida con Rubén Díaz, la va tomando Nico. Ωχ, Παναγία μου. Πώς θα ανέβω τώρα αυτό το βράχο. 750 σκαλιά. Αλλά η θέα από πάνω τα αξίζει. Παιδιά, αυτή είναι η θέα από το δεύτερο ψηλότερο βράχο στην Νότια Αμερική. Και αυτή είναι η θέα από κάτω. Από εδώ βασικά ψηλά που είμαι εγώ. 750 σκαλιά. Πω, παιδιά, όλη αυτή η έκταση εδώ πάνω είναι η έπαυλη του Παύλο Εσκομπάρ. Εμμανουέλ Εσκομπάρ, Παύλο Εσκομπάρ. Έχει τα πάντα, υποδρόμιο, γήπεδο ποδοσφαίρου, μπάσκετ. Βέβαια τα έχουν αφήσει και έχουν ερημώσει μάλλον επίτηδες. Δηλαδή δεν τα έχει ανακαινήσει κανένας. Απλά τα έχουν σαν αξιοθέατο εδώ να το δεις. Απίστευτο. Δεν μας αφήνουν να πάμε πάνω ρε φίλε. Κανονικά εδώ τώρα δεν θα έπρεπε να αράξει λίγο το καραβάκι να μας αφήσουν να πάμε πάνω. Πω, απίστευτο, Okay, thank you. Bye bye. Πω, αλάκες, εντάξει. Πρώτη στάση, φυλακή του Παύλου Εσκομπάρ. Εντάξει, το καλό είναι ότι το δικό δίκτυο μοιάζει πάρα πολύ με το δικό μας. Δηλαδή δεν είναι τελείως χάος, όπως ήταν στο Περού. Εντάξει, σήμερα έχει καλό καιρό, χτες έβρεχε λίγο. Ως παιδιά να ξέρετε, δηλαδή δεν μου ζήτησαν ούτε μου ζήτησαν το δίπλωμα, αλλά δεν τους ενδιέφερε που ήταν ευρωπαϊκό. Και η αλήθεια είναι καλύτερα γιατί το ρίσκαρα λίγο, γιατί τα 60 ευρώ για το παράβολο θα ήταν ένα μείον ακόμα για μένα, γιατί ήδη το ταξίδι γενικά έχει κοστίσει ρε παιδί μου, οπότε τώρα λέω για έξτρα 60 ευρώ για παράβολο που ίσως και να μην το χρειαστούν, που όντως δεν το χρειαστήκανε. Γιατί η αλήθεια είχα στο μυαλό μου το Περού όταν είχα πάει που είχα νοικιάσει πάλι μηχανάκι. Πάλι δεν τους ενδιέφερε που το δίπλωμα ήταν ευρωπαϊκό. Οπότε το ρίσκαρα και αυτό και ευτυχώς το ρίσκο μου βγήκε σε καλό. Αυτά μέχρι στιγμής. Εντάξει, πήρα τώρα λίγο τον αέρα με το μηχανάκι κομπλέ. Η οδήγηση είναι ακριβώς όπως και εμάς στην Αθήνα, δηλαδή και χάος και καλή, κάπως έτσι. Δεν είναι όπως το Μαρόκο ή η Ινδία ή η Περού που γινόταν της κακομοίρας, δηλαδή δεν υπήρχε φανάρι για αυτούς, τίποτα ρε, δηλαδή klein mine. Οπότε μου είναι και πιο εύκολο γιατί οδηγούν και από την ίδια πλευρά. Τώρα που σκάτα λέει να πάω μάλλον αριστερά. Ελπίζω να μην χάσω πάλι τον δρόμο. A few moments later. Το έκανα.
Φίλε, έχω χάσει... Την έκανα τη μαλακία. Είδατε πόσο έχω πάρει τον αέρα, Δεν μπορώ, παιδιά, είμαι τρισευτυχισμένη. Είμαι τρισευτυχισμένη αυτή τη στιγμή, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Έχει ανοίξει το μάτι μου, βλέπω τη φύση, βλέπω μακριά, βλέπω δεξιά-αριστερά, γιατί με το Uber ναι μεν είναι φτηνό, αλλά δεν είναι το ίδιο ρε παιδιά. Δηλαδή καταλαβαίνετε εσείς τώρα που οδηγείτε μηχανή, καμία σχέση. Και ειδικά σε μια ξένη χώρα, το πρώτο πράγμα που σκέφτεσαι να πάρεις είναι μηχανάκι για να γυρίσεις όσο πιο πολλά μέρη μπορείς ξεκούραστα, να βλέπεις δεξιά-αριστερά, δεν είναι το ίδιο με το αμάξι. Άσε που σε τρώει κίνηση. Εγώ τώρα είμαι μια ευτυχία νιώθω αυτή τη στιγμή μέσα στην ψυχή μου. Παιδιά, πλησιάζω στη πρώτη στάση. Τέλος πάντων το κράνος όχι απλά είναι άθλιο, είναι πανάθλιο. Δηλαδή καταρχήν είναι μεγάλο μου, δεν είχε πια μικρό νούμερο. Είμαι τόσο ενθουσιασμένη που εντάξει. Τώρα ενώ από την Αθήνα σκεφτόμουν περισσότερο την ασφάλεια κτλ. Εντάξει, λέω τώρα πόσο χάλια να είναι αυτό. Δεν πειράζει. Παιδιά, όσο πλησιάζω απέναντι είναι το βουνό. Δηλαδή καταλαβαίνεις ότι πας ρε παιδί μου λίγο πιο έξω από την πόλη. Που προφανώς εκεί είχε χτίσει τη φυλακή του ο Παύλο Εσκομπάρ. Ανεβαίνω πάνω, ψηλά τώρα ανεβαίνω, ελπίζω να βλέπετε. Wow. Εδώ τι έχουμε, Sierra Moto. Εδώ αν βλέπετε το χάρτη που σας δείχνω τώρα, πάνω εδώ πάμε, πάνω, σε 20 λεπτά θα φτάσω. Όχι που θα πάω και πολύ φορές στη μάπα. Εδώ για να σταματάνε πολλές φορές αντί για stop βάζουν σαμάρια στο δρόμο, σαμαράκια αυτά τα βουναλάκια ρε παιδί, πώς το λένε, κατάλαβες. Οπότε για να είναι αναγκασμένοι όλοι οι οδηγοί να κόβουν ταχύτητα, ώστε να μην γίνει κάποιο τύχημα όπως αυτό εδώ, σαμαράκι, τσακ, τσακ. Πάντως, εδώ ο φίλος μας ο Παύλο επέλεξε ωραίο σημείο για να χτίσει τη φυλακή. Νιώθω εδώ τώρα είναι, παιδιά, είναι όπως πηγαίνεις προς Καλοπούλα, δηλαδή που ξεκινάμε δηλαδή τώρα καταλαβαίνετε τι διαδρομή κάνουμε, σας θυμίζει λίγο εκεί Καλοπούλα που ανεβαίνουμε για να κάνουμε του Χελιώτη το Άττικα, έτσι μου θυμίζει αυτό. Να ξέρετε ότι οι σπίτια έχουν κεραμίδια, είναι και καλά λίγο πιο ευκατάστατη ρε παιδί μου, γιατί εκεί στην Κομμούνα 13 είναι όλα τα σπίτια με τσίγκο από πάνω. Δεν μπορούν να τα τελειώσουν λόγω οικονομικής δυσχέρειας, τέλος πάντων. Τώρα εγώ πάω... Ναι. Πού κάτσε να δούμε. Όχι. Fuck, μάλλον έκανα λάθος. Hola! Hola. Do you speak English? This street for prison Pablo Escobar. Down, κάτω. Okay. Gracias amigos. Εδώ τώρα μπήκα σε ένα σπίτι, σε μια αυλή. Άση που έχω βασικά όταν ξεκίνησα και είπα να πάρω το μηχανάκι, πιστεύω ότι μπορεί να νομίζουν ότι είναι και η Itsy Boots. Λέει πω μαλάκες, τι βλέπουνε τα μάτια μου αυτή τη στιγμή. Απίστευτο, απίστευτο. Μπορεί μετά να έρθω να πιάσω την κουβέντα εδώ σε κανέναν τόπιο που μου αρέσει γενικά. Εγώ παρόλο που δεν ξέρω καλά αγγλικά και καθόλου ισπανικά,
κατά ένα περίεργο τρόπο συνεννοούμε πάρα πολύ καλά, λίγο γλώσσα του σώματος, λίγο, ξέρεις, να χαμογελάσεις, να δείξεις νοηματική κτλ. Ωραία, ανεβαίνω πάνω. Όπαλα, και εδώ πάντως βλέπω τώρα που προχωράω ότι όλοι το πάνε με τα πόδια. Όλοι δεν θεωρούμε το Παύλο Εσκοπάρ ως πρότυπο εξαιτίας του σκοτώθηκαν τόσα άτομα. Δηλαδή μας είπε εδώ ο Ξεναγός ότι κάθε μέρα, λέει, εκεί στο Μετεγίν, στο καρτέλ του, σκοτωνόντουσαν 25 άτομα καθημερινά. Μέσο όρο 6.000 άνθρωποι το χρόνο. Και εμένα με εντριγκάρει το μυαλό του, να σου το πω έτσι, πώς εξελίχθηκε. Δηλαδή να γίνει ένας από τους μεγαλύτερους παρόνους ναρκωτικών από το πουθενά, ας πούμε. Εντάξει, θα μου πεις, δεν υπολόγιζε τίποτα και σκότωνε, αλλά τόση δικτύωση, τόσο πράγμα, ρε παιδί μου, έκανε τις αρχές ό,τι ήθελε, σου λέει για να πω φυλακή, θα χτίσω τη δική μου φυλακή αν θέλετε. Προτιμούσε, λέει, να μείνει νεκρός στη Κολομβία παρά σε ένα κελί στην Αμερική. Γενικά θα προσέχω πάρα πολύ εδώ, δεν θα κάνω καμία μαλακία όπως αυτές που κάνω συνήθως όταν είμαι Ελλάδα με το δικό μου μηχανάκι, γιατί, παιδιά, να σας πω την αλήθεια, εντάξει, καλές οι μαλακίες, ωραία να τα βλέπεις στο βίντεο μετά και να λες χαχα τι τούμπα ήταν αυτή και αού, αλλά σιγά και θα συμπαριέσαι, ρε παιδί μου, δηλαδή, εντάξει, είχα φτάσει σε ένα σημείο να ψάχνω την κάρτα μνήμης, ας πούμε, από τη GoPro, να δω, ρε παιδί μου, έχω τράβηξει κανένα ωραίο τοπίο, τη διαδρομή, όλα αυτά, και συνειδητοποίησα ότι είχα μόνο τούπες. Δηλαδή μόνο τούπες, μόνο δυσκολίες, μόνο τέτοια που με έκανε να ξενερώσω. Ρε φίλε, εντάξει, και έπεσες μία, έπεσες δύο, το έδειξες, γέλασες, ωραία, αλλά βαριέσαι μετά, γιατί κοιτάξτε τώρα τι ωραία. Εντάξει, δεν σου λέω ότι δεν μου αρέσουν τα πλεξίματα και η αντιξότητα λίγο και η περιπέτεια, αλλά δεν είναι και το απόλυτο νόημα αυτό τελικά. Δηλαδή να γίνεται συνέχεια κατά εξακολούθηση, κατάλαβες. Δηλαδή στην ουσία να δίνεις τον εαυτό σου να το αναζητά, να αναζητά την τούπα, να αναζητά τη δυσκολία που δεν υπάρχει λόγος. Αυτό δηλαδή σαν να σε εθίσει, ρε παιδί μου. Εντάξει, να σας πω την αλήθεια, επειδή είμαι και μόνη μου τώρα, μου αρέσει που μιλάω, γενικά δεν μιλάω εγώ στα βίντεο. Αλλά τώρα μου βγαίνει πολύ αβίαστα να μιλήσω, να περιγράψω, γιατί νιώθω, ρε παιδί μου, ότι παρόλο που το κάνω τώρα αυτό, σαν να σας έχω μαζί μου, δηλαδή νιώθω ότι απευθύνομαι και σε εσάς. Σε όλους εκεί και μηχανόβιους και μη, γιατί εντάξει, βλέπεις ωραία τοπία. Όχι, πού πάω από εδώ, πες μου τι χείλο έχω να γουστάρω. Ναι ρε μαλάκα, όχι, δεν έχει πάμε να γουστάρω. Θα γυρίσω πίσω. Γενικά από ό,τι έχετε καταλάβει, δεν τα πάω πολύ καλά και με το GPS, γενικότερα με την πλοήγηση. Αμάν, θα το ρισκάρω. Θα πω. Όχι. Όχι, πού πάω από εδώ. Κάτι που θέλω να πω, ότι τα μουσεία του και τα αυτά του, πω μαλάκες, τι βλέπω, να το, εδώ είναι. Παιδιά, εδώ είναι. Αυτό είχε χτίσει. Όλα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι, παιδιά. Πάνω εκεί είχε φυλάκια, έχει δικούς του φρουρούς. Τώρα είναι ένα μέρος της φυλακής, από τις εγκαταστάσεις δηλαδή. Τώρα δεν ξέρω και πολλά, αλλά γενικά εκεί πάνω μου βλέπετε είναι το φυλάκιο. Αλλά τώρα θα πάω και γύρω γύρω.
βέβαια, αλλά ας πούμε ότι εδώ ήταν μία από τις εγκαταστάσεις του. Λοιπόν, για να δούμε. Πω μαλάκες, θα γίνω μουσκίδι. Λοιπόν, θα πάω λέει around. Ωραία, από εδώ λογικά εννοεί. Συνεχίζουμε από εδώ. Εντάξει, δεν μπορούσα να περιμένω να σταματήσει τελείως η βροχή. Τώρα ρίχνει ψηλόβροχο, αλλά συνεχίζουμε προς τα πάνω. Έχει και λίγο χωματάκι. Τώρα κάτσε να πάω από εδώ. Να πάω από εδώ. Παιδιά, τα λάστιχα είναι γάμισέτα. Τέλος πάντων, πάω τώρα εγώ πάνω, να το δω και από ψηλά βασικά. Εντάξει, έχει ωραία διαδρομή ρε παιδί μου. Είναι πανέμορφο. Α, παρένθεση. Η φυλακή του είχε μέσα και δίσκο, σινεμά. Ερχόντουσαν και τον επισκεπτόντουσαν και φίλοι του λέει και γνωστοί του γενικά. Εδώ. Λοιπόν, πάμε. Μ' αρέσει το χώμα ρε φίλε, ωραία, έχει χωματάκι εδώ, τι έχουμε, Πάμε όπου βλέπω χώμα, ελπίζω να μην ενοχλώ κανέναν τώρα, δεν ξέρω τι γίνεται. Να μου την πέσει κανείς, λέτε, στα καλά καθούμενα. Δεν νομίζω. Εντάξει, το σκέφτομαι είναι η αλήθεια εδώ τώρα. Να μπω ή όχι. Ή θα είναι, δεν μπαίνω εδώ παιδιά, μου φαίνεται κάτι σαν σπίτι. Μην ενοχλήσω που δεν ξέρω εγώ να μπω. Βίλα Νατίσα. Τι να κάνω ρε μαλάκα, λες να είναι Airbnb, θα μπω, θα το ρισκάρω. Μαλάκα. Πω φίλε, σπίτι θα είναι εδώ. Όχι, εδώ είναι... Πού το ξέρεις είμαι εγώ. Να είναι ρε φίλε, κάτσε να πάω και άμα με διώξουν, με διώξαν. Πάλι ρούχα απλωμένα, θα έχω πει σε σπίτι. Εδώ τώρα τι ήρθαμε, σε γκαράζ. Μουσικές. Τέλος πάντων, το ρίσκαρα παιδιά και ανέβηκα πάνω. Τώρα δεν με σταμάτησε ακόμα κανένας. Βλέπω σκατά σκύλου κάτω. Οπότε μπορεί να έρχονται για πεζοπορία εδώ, να φέρνουν και τα σκυλιά, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, ανεβαίνω εγώ πάνω. Αφού βρήκα ανοιχτά. Κι άλλο ανηφόρα, δεν μου άρεσε αυτή η ανηφόρα εδώ, είτε να αρχίσω και γλιστράω τώρα. Να δω πως θα είναι. Ελπίζω να μην έρχεται κανένα αμάξι. Πού έχω ανέβει ρε μαλάκες. Τι γίνεται εδώ πέρα, εργοτάξιο είναι. Πω, φίλε, έχω έρθει σε εργοτάξιο. Το πω, αμάν. Αχ, καλό μου, το μην μου φας. Nice to meet you. Manuela.